Γεια σας, είμαι ο Δέμαχος. Γεια σας, είμαι η Ιωάννα. Στο πρώτο μας βίντεο θα δούμε τι συμβαίνει με την τριβή. Τριβή έχουμε όταν δύο αντικείμενα έρχονται σε επαφή και μεταξύ τους υπάρχει κίνηση. Τότε, ανάλογα με την επιφάνεια, θα έχουμε μικρότερη τριβή σε λία επιφάνεια και μεγαλύτερη τριβή σε επιφάνεια που δεν είναι τόσο λία. Τηλέμαχη θα μας πει σε ένα αντικείμενο με λία επιφάνεια. Το γυαλί. Ωραία, και ένα αντικείμενο με όχι τόσο λία επιφάνεια. Η πέτρα. Πολύ ωραία. Θα μας πεις ένα παράδειγμα της καθημερινότητάς μας. Ναι. Όταν ρίχνουμε ένα μπόλο σε μάρμαρο, κυλάει γρήγορα. Ενώ αν το ρίξουμε σε χώμα, θα κυλάει πιο αργά. Πολύ ωραία. Τώρα μπορούμε να κάνουμε το πειραματάκι μας. Τηλέμαχη, θα μας δείξεις? Ναι. Παίρνουμε δύο βιβλία και βάζουμε να αλλάξει σελίδες. Αγάπησαν λίγο περισσότερες. Ωραία. Τις βάζουμε ένα λάθ. Ωραία. Και τώρα προσπαθούμε τραβώντας να τα ξεχωρίσουμε. Μάλλον δεν θα τα καταφέρουμε. Όντως. Αυτό συμβαίνει γιατί η επιφάνεια που καλύπτουν τα δύο τα βιβλία ή σελίδες είναι πολύ μεγάλη. Έτσι υπάρχει και πολύ μεγάλη τριβή. Γι' αυτό και δεν μπορούμε να τα χωρίσουμε. Αυτό ήταν ένα απλό πείραμα που μπορείτε να το κάνετε και σπίτι σας. Ευχαριστούμε για τον χρόνο σας. Ευχαριστούμε για τον χρόνο σας. Θα τα πούμε την επόμενη φορά.